iako je i dalje turistička destinacija u razvoju, očekuje da najbolji θα ήταν ένα ψυχρό που θα δώσει όλη τη χώρα, αλλά φαινόμενα σημαντικά η οκλή στα της πόλης, όπου ακόμα τώρα έχουμε κάποιες τοπικές βροχές και κάποιες μεμονωμένες καταιγίδες που έχουν εξαπελθεί τα φαινόμενα αυτά μέχρι Βραχία πέφτει. όμως είναι το κύριο χαρακτηριστικό που παίζει σε όλη τη χώρα, το πέρασμα του μετώπου έχουμε ψυχρότερες αέριες μάζες, οπότε οι μέγιστες τιμές σήμερα θα είναι αρκετά χαμηλές. Φτάσαμε 33-34 βαθμούς, σήμερα δεν περιμένουμε να ξεπεράσουμε τις 25. Για Παρασκευή 17 Αθήνα, 18 Πειραιά, 13 Θεσσαλονίκη. Έχει δροσή. Για πόσες ημέρες αυτές τις θερμοκρασίες? Τώρα έχουμε επιστρέψει περίπου στα κανονικά για την εποχή επίπεδα, ίσως και λίγο παρακάτω, και αυτές οι τιμές θα παραμείνουν μια μικρή σταδιακή άνοδο. Πάλι προς το τέλος της εβδομάδας που θα έχουμε στην λίγο θα ανέβει. Ευχαριστούμε, Αναστασία. Πολύ. Καλημέρα. Να είστε καλά. Καλημέρα, Αναστασία, καλή συνέχεια. Καλημέρα και σε όλες και όλους εσάς που από νωρίς το πρωί εδώ μας βομβαρδίζετε με τα μηνύματά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βούλα και τον Φώτη τον Γιούδη για τις καταπληκτικές φωτογραφίες που μας στέλνετε. Ο Φώτης από τον Όλυμπο. Καλημέρα στο φίλο μας τον Αλέξανδρο τον Μουκλή, ο οποίος δίνει και το στίγμα της ημέρας. Πολύ δύσκολη η φωτιά στο Ξυλόκαστρο, άδικος χαμός 2 νεαρών ανδρών. Αέρας πολύ δυνατός, χίλια στα σχολεία. Εδώ απίστευτες μέσα στην κοινωνία. Άμεση και στεναρή αντιμετώπιση. Θα το δούνε και στο Υπουργικό Συμβούλιο σήμερα, θα τα πούμε. Ενώ για την Πανάθα, ας το αφήσουμε καλύτερα. Ναι, είχαμε διπλή επιτυχία. Καλημέρα προς όλη την παρέα, καλημέρα στην Ευγενία και καλή εβδομάδα να ευχηθούμε και εμείς ολόψυχα. Καλημέρα στην λατρεμένη μου την Κόβη την Ευαγγελοπούλου. Πολύ δύσκολη αυτή της εβδομάδας. Ας είναι σύρκα του γραφικού ασχολείο. Καλημέρα και στη λατρεμένη μου την Ανούλα, τη Λεωτακιανάκου. Δύσκολη μέρα λέει, ξημέρωσε, έτσι ακριβώς. Καλημέρα στο Γρηγόρη να πω εγώ, τον Γιώργο. Έτσι το γράφει ο άνθρωπος, τον Θεόδωρο, την Κατερίνα, την Μαρία, ναι, τον Μιχάλη και τον Άρη. Φύγετε τα μηνύματα, περιμένουμε. Λοιπόν, επειδή λέμε για τα κακοκαιρικά, διαβάζω τελευταία είδηση στο Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Στην Θεσσαλονίκη είχαμε εξαιτίας των ισχυρών ανέμων συνολικά 44 κοπές δέντρων. Απίστευτο, έτσι. Βαρδάρι, καλό στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Γερό, δυνατό. Βέβαια. Μεταξύ άλλων πτώσεις δέντρων λέει είχαμε στην πλατεία Αριστοτέλους, στο κέντρο, στην οδό Εγνατία, σε περιοχές της κάτω Τούμπας και της Free Out.